Έχετε νιώσει ποτέ μια σπίθα με μια γυναίκα και αναρωτηθήκατε αν τη νιώθει κι αυτή, αλλά δεν μπορούσατε να καταλάβετε ακριβώς? Σήμερα θα αποκαλύψω τα 3 ανεπαίσθητα σημάδια ότι ήδη νιώθει επιθυμία και πιστέψτε με, το τρίτο συμβαίνει ακριβώς κάτω από τη μύτη των περισσότερων ανδρών και σχεδόν κανείς δεν το προσέχει εγκαίρως. Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω. Είμαι η Mary Smith, παρουσιάστρια του καναλιού Mindful Senior Living στο YouTube. Επιτρέψτε μου να σας πω, πολλοί άνδρες νιώθουν αλλά δυσκολεύονται να κατανοήσουν τα ήσυχα, σχεδόν αόρατα σήματα που δίνει μια γυναίκα όταν η επιθυμία έχει ήδη αρχίσει να αναπτύσσεται. Πριν εμβαθύνουμε σε αυτά τα σημάδια, υπάρχει κάτι βαθιά σημαντικό που θέλω να καταλάβετε. Αν έχετε βρεθεί ποτέ να επαναλαμβάνετε μια συζήτηση στο κεφάλι σας, αναρωτώμενοι αν μια γυναίκα σας άρεσε ή όχι, αν έχετε φύγει ποτέ από μια στιγμή αργότερα, συνειδητοποιώντας ότι μπορεί να έχετε χάσει κάτι, αυτό δεν σημαίνει ότι είστε ανίδεοι, αμήχανοι ή ότι σας λείπει η αυτοπεποίθηση. Απλώς σημαίνει ότι κανείς δεν σας έμαθε ποτέ πώς να αναγνωρίζετε τη γλώσσα της γυναικείας επιθυμίας. Και αυτή η γλώσσα είναι πολύ διαφορετική από αυτήν στην οποία έχουν συνηθίσει οι περισσότεροι άνδρες. Βλέπετε, οι άνδρες και οι γυναίκες τείνουν να βιώνουν την έλξη με πολύ διαφορετικούς τρόπους. Για πολλούς άνδρες, η έλξη είναι άμεση. Παρατηρείτε κάποιον, νιώθετε έλξη προς αυτόν και θέλετε να προχωρήσετε γρήγορα προς αυτό το συναίσθημα. Αλλά για πολλές γυναίκες η έλξη εκτιλήσεται πιο αργά και πιο διακριτικά. Δεν είναι μια ξαφνική ορμή προς τα εμπρός. Είναι περισσότερο σαν να ανοίγετε μικρές πόρτες μία κάθε φορά και να περιμένετε να δείτε ποιος τις προσέξει. Οι γυναίκες συχνά δοκιμάζουν πρώτα τη συναισθηματική ατμόσφαιρα. Παρατηρούν. Δημιουργούν στιγμές. Αναζητούν ασφάλεια, περιέργεια και αμοιβαίο ενδιαφέρον πριν επιτρέψουν στην επιθυμία να προχωρήσει. Και αν παρακολουθείτε προσεκτικά, θα παρατηρήσετε κάτι συναρπαστικό. Οι γυναίκες σπάνια φωνάζουν το ενδιαφέρον τους. Το ψιθυρίζουν. Αυτοί οι ψίθυροι εμφανίζονται στη γλώσσα του σώματος, σε μικρές συμπεριφορές, στην οπτική επαφή, στον τόνο της φωνής και στον τρόπο που μια γυναίκα τοποθετείται γύρω σας. Εμφανίζονται σε στιγμές τόσο ανεπαίσθητες που αν ανοιγοκλείσετε τα μάτια σας μπορεί να τις χάσετε. Αλλά μόλις καταλάβετε, μόλις μάθετε τι ψάχνετε, συμβαίνει κάτι απίστευτο. Ξαφνικά αρχίζετε να βλέπετε μοτίβα. Καταστάσεις που κάποτε σας φάνηκαν μπερδεμένες αρχίζουν να βγάζουν νόημα. Στιγμές που κάποτε περνούσαν αρχίζετε να ξεχωρίζετε καθαρά. Και αυτό ακριβώς θα εξερευνήσουμε σήμερα. Αλλά πριν συνεχίσουμε, θέλω να σας ρωτήσω κάτι προσωπικό. Έχετε ποτέ κοιτάξει πίσω σε μια στιγμή από χρόνια πριν και ξαφνικά συνειδητοποιήσετε ότι μπορεί να της άρεσες? Ίσως ήταν μια συνάδελφος που πάντα έβρισκε λόγους να σου μιλήσει. Ίσως ήταν κάποιος σε μια συγκέντρωση που φαινόταν να μένει κοντά σας περισσότερο από όσο χρειαζόταν. Ίσως ήταν μια γυναίκα που γέλασε με τα αστεία σας λίγο περισσότερο από όλους τους άλλους. Εκείνη την εποχή το αγνόησες. Υπέθεσες ότι ήταν απλώς φιλική, αλλά αργότερα αναρωτήθηκες αν σου έχει συμβεί ποτέ αυτό. Θέλω να ξέρεις ότι δεν είσαι μόνη. Συμβαίνει σε εκατομμύρια άνδρες και ο λόγος δεν είναι η έλλειψη νοημοσύνης ή επίγνωσης. Απλώς οι περισσότεροι άνδρες δεν έμαθαν ποτέ πώς να διαβάζουν αυτά τα σήματα. Έτσι, σήμερα θα επιβραδύνουμε και θα εξετάσουμε προσεκτικά 3 από τους πιο ξεκάθαρους ψιθύρους της γυναικείας επιθυμίας. Αυτές δεν είναι δραματικές χειρονομίες. Δεν είναι τολμηρές δηλώσεις. Είναι ήσυχα σήματα που αποκαλύπτουν πότε η έλξη έχει ήδη ξεκινήσει. Και όταν αρχίσετε να τα παρατηρείτε, ολόκληρη η κατανόησή σας για την κοινωνική αλληλεπίδραση μπορεί να αλλάξει. Τώρα, αν απολαμβάνετε ήδη αυτήν τη συζήτηση, αφιερώστε λίγο χρόνο για να πατήσετε το κουμπί «Μου αρέσει». Βοηθά περισσότερους ανθρώπους να ανακαλύψουν αυτές τις συζητήσεις και να ρουθούνισμα. Επιτρέπει σε αυτό το κανάλι να συνεχίσει να μοιράζεται στοχαστικές, ουσιαστικές γνώσεις σχετικά με τις σχέσεις και την ανθρώπινη ψυχολογία.
Εντάξει, ας ξεκινήσουμε με το πρώτο σήμα. Το πρώτο σημάδι ότι μια γυναίκα μπορεί ήδη να αισθάνεται επιθυμία είναι κάτι απίστευτα απλό, αλλά απίστευτα ισχυρό. Το άγγιγμα. Αλλά όχι οποιοδήποτε άγγιγμα. Μιλάω για εκείνες τις στιγμές που μια γυναίκα σε αγγίζει χωρίς προφανή λόγο. Δεν πρόκειται για τυχαίο άγγιγμα των χεριών. Δεν είναι ένα γρήγορο χτύπημα στον ώμο, όπως κάποιος θα έκανε σε έναν συνάδελφο. Είναι κάτι ελαφρώς διαφορετικό. Είναι σκόπιμο, ακόμα και αν δεν συνειδητοποιεί συνειδητά ότι το κάνει. Στην νευροεπιστήμη, αυτό μερικές φορές αναφέρεται ως έναρξη επαφής. Όταν η έλξη ενεργοποιείται στον εγκέφαλο, το σώμα συχνά αναζητά ανεπαίσθητους τρόπους για να μειώσει τη φυσική απόσταση. Το άγγιγμα γίνεται γέφυρα. Φανταστείτε αυτήν την κατάσταση. Στέκεστε σε συνομιλία με μία γυναίκα. Και οι δύο γελάτε για κάτι. Καθώς απαντά, αγγίζει ελαφρά το χέρι σας για μια στιγμή. Στη συνέχεια, αφήνει το χέρι της εκεί για ένα δευτερόλεπτο περισσότερο από όσο χρειάζεται. Όχι αρκετά μεγάλη για να νιώσετε δραματικότητα. Αρκετά μεγάλη, ώστε να το προσέξει ο εγκέφαλός σας. Αυτή η μικρή παύση έχει μεγαλύτερη σημασία από όσο νομίζετε. Επειδή αυτό το επιπλέον δευτερόλεπτο συχνά καθαρίζει τον λαιμό, αντανακλά άνεση. Η άνεση είναι ένα από τα πρώτα θεμέλια της έλξης. Όταν κάποιος νιώθει άβολα κοντά σας, το σώμα του τείνει να διατηρεί απόσταση. Οι χειρονομίες του παραμένουν συγκρατημένες. Οι κινήσεις του παραμένουν επιφυλακτικές. Αλλά όταν μια γυναίκα νιώθει περιέργεια, όταν νιώθει ζεστασιά, όταν η έλξη αρχίζει να αναδεύεται, το σώμα συχνά χαλαρώνει τα όρια του και αρχίζει να εμφανίζεται το άγγιγμα. Μερικές φορές είναι ανεπαίσθητο. Μπορεί να διορθώσει το γιακά σας αστειευόμενη. Μπορεί να χτυπήσει το χέρι σας ενώ γελάει. Μπορεί να σας καθοδηγήσει ελαφρώς ενώ περπατάτε μέσα σε ένα πλήθος. Καμία από αυτές τις ενέργειες δεν φωνάζει επιθυμία. Αλλά μαζί σχηματίζουν ένα μοτίβο. Επιτρέψτε μου να μοιραστώ μια ιστορία που το δείχνει αυτό όμορφα. Ένας άντρας μου είπε κάποτε για μια στιγμή στη συγκέντρωση γενεθλίων ενός φίλου. Μιλούσε με μια γυναίκα που μόλις είχε γνωρίσει και η συζήτηση κύλησε φυσικά. Αστιεύτηκαν για μουσική, μοιράστηκαν ιστορίες για ταξίδια και γέλασαν εύκολα. Κάποια στιγμή άπλωσε το χέρι της και έβγαλε κάτι αόρατο από το μανίκι του. Υπέθεσε ότι ήταν απλώς ευγένεια. Αργότερα κατά τη διάρκεια της συζήτησης, άγγιξε ξανά τον μπράτσο του ενώ γελούσε και ξανά όταν τόνιζε κάτι. Κάθε στιγμή διαρκούσε μόνο ένα δευτερόλεπτο. Εκείνος μόλις που το σκεφτόταν. Μήνες αργότερα επανασυνδέθηκαν μέσω κοινών φίλων. Κατά τη διάρκεια μιας συζήτησης για την πρώτη εκείνη συνάντηση, ομολόγησε κάτι εκπληκτικό. Είπε «Συνέχισα να αγγίζω τον μπράτσο σου επειδή προσπαθούσα να δω αν ένιωθες κι εσύ τη σύνδεση». Είχε χάσει κάθε σήμα. Και αυτό συμβαίνει πιο συχνά από ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Επειδή οι περισσότεροι άντρες είναι εκπαιδευμένοι να παρατηρούν δυνατά σήματα, αλλά η έλξη είναι συχνά ήσυχη. Τώρα, να κάτι συναρπαστικό από την ψυχολογική έρευνα. Μελέτες για τη διαπροσωπική έλξη δείχνουν ότι οι άνθρωποι που νιώθουν ρομαντικό ενδιαφέρον συχνά αντικατοπτρίζουν συμπεριφορές σωματικής εγκύτητας. Γέρνουν ελαφρώς πιο κοντά. Προσανατολίζουν το σώμα τους προς το άτομο που τους ενδιαφέρει. Και ναι, ξεκινούν μικρά αγγίγματα. Αυτές οι χειρονομίες σπάνια υπολογίζονται. Εμφανίζονται φυσικά όταν ο εγκέφαλος απελευθερώνει ορισμένες χημικές ουσίες που σχετίζονται με τον δεσμό και την έλξη. Η οκιτοκίνη, για παράδειγμα, ονομάζεται μερικές φορές η ορμόνη του δεσμού. Αυξάνει τα συναισθήματα εμπιστοσύνης και σύνδεσης και η σωματική αφή μπορεί να διεγείρει την απελευθέρωσή της. Έτσι, όταν μια γυναίκα αγγίζει ελαφρά τον μπράτσο ή τον ώμο σας κατά τη διάρκεια της συζήτησης, μπορεί να μην συνειδητοποιεί συνειδητά τι κάνει. Το σώμα της απλώς νιώθει άνετα και η άνεση είναι συχνά η πόρτα προς την επιθυμία. Τώρα, ένα σημαντικό σημείο που θέλω να θυμάστε. Μία μεμονωμένη χειρονομία
δεν σημαίνει απαραίτητα έλξη, αλλά τα μοτίβα λένε ιστορίες. Αν μια γυναίκα βρίσκει επανειλημμένα λόγους να σας αγγίξει κατά τη διάρκεια μιας συζήτησης, αυτό